Πρώτη-τελευταία μέρα των τελικών σήμερα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας ανδρών και γυναικών που γίνεται στο Άμστερνταμ. Παίρνουν θέση σιγά σιγά τα πληρώματα της Δικόπου των ανδρών. Ένα αγώνισμα που έχει χάσει κάπως το υψηλό επίπεδο που είχε παλιά, καθώς η Δίκοπος από τη Νέα Ζηλανδία έχει διώξει όλα τα μεγάλα ονόματα με την απόλυτη επικράτηση που έχει στο αγώνισμα αυτά τα τελευταία 6 χρόνια, το 2009 που αποφάσισαν αυτοί οι δύο αθλητές, ο Έρικ Μάρεϊ και ο Χάμις Μποντ, να κάνουν δίκοπο. Όπως βλέπετε και στην καρτέλα έχουν κατακτήσει τα πάντα. Έχουν την κίτρινη φανέλα των παγκοσμίων κυπέλων, έχουν το Ολυμπιακό μετάλλιο, το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο. Εκείνοι οι παγκόσμιοι πρωταθλητές εδώ και 6 χρόνια. Πραγματικά δεν έχουν χάσει ούτε έναν αγώνα από το 2009. Το απόλυτο ρεκόρ έχουν γράψει ήδη ιστορία. Έρικ Μάρεϊ και Χάμις Μποντ. Διαδρομή νούμερο 1. Νότιος Αφρική, Βίνσεντ Μπριτ και Σον Κίλινγκ. Ένα πολύ καλό πλήρωμα, μια καλή δίκοπος που σιγά σιγά χρόνο με τον χρόνο πάνε όλο και καλύτερα. Είναι αρκετά νεαροί. Διαδρομή νούμερο 2, Μεγάλη Βρετανία, Τζέιμις Φόντ και Ματ Λάντμπριτζ. Ήταν τέταρτη στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα φέτος. Ήταν δεύτερη στη Λουκέρνη η Βρετανή. Διαδρομή νούμερο 3, η θρύλη του αγωνίσματος, Έρικ Μάρεϊ και Χάμις Μποντ από τη Νέα Ζηλανδία. Διαδρομή νούμερο 4, και μας της Γερμανίας, Μπάστιαν Μπέτσλερ και Άντρον Μπράουν. Πολύ καλό πλήρωμα και οι Γερμανοί ήταν δεύτεροι στο ακουμπελέτ στο παγκόσμιο κύπελο για φέτος. Στη διαδρομή νούμερο 5, Αλεξάνδρ Μπένετ και Πο Μαγκί για την Ισπανία. Και στη διαδρομή νούμερο 6, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Γκλεν Όκαν και Τσάρλς Κόουλ. Βρετανοί και Αμερικάνοι άφησαν στο δεύτερο ημιτελικό εκτός τους Ολλανδούς. Ήταν μεγάλο πλήγμα, οι Ολλανδοί είχαν ελπίδες για ένα μετάλλιο. Όλη η μάχη σε αυτό το τελικό θα γίνει για τη δεύτερη και τρίτη θέση, καθώς αυτοί εδώ που βλέπετε με τα μαύρα Νεοζηλανδοί, Έρικ Μάρεϊ και Χάμις Μποντ, θεωρητικά δεν έχουν κανένα πρόβλημα να κερδίσουν και αυτό το τελικό. Δεν υπάρχει κάποιος για να τους απειλήσει. Πάνε πολύ καλά και φέτος. Όλα έτοιμα. Δεν είναι διάφορες κουβέντες ο ένας τον άλλον. Ο Μάρεϊ με τον Μποντ. Ο Μποντ φέτος στα εθνικά πρωταθλήματα που έγιναν στη Νέα Ζηλανδία διαγωνίστηκε και στο μονοσκίφ. Κέρδισε σε 5 αγώνες τον Μάχε Ντράισντεϊλ, το χρυσό Ολυμπιονίκη της Νέας Ζηλανδίας στο μονοσκίφ. Είναι σε εξαιρετική κατάσταση ο Χάμις Μποντ. Παρ' όλα αυτά συνεχίζει να τρέχει στη Δίκοπο. Σε δηλώσεις που έχει κάνει είπε ότι θέλει να γράψει ιστορία σε αυτό το αγώνισμα μαζί με τον Έρικ Μάρεϊ. Ήδη το έχουν καταφέρει αυτό, να δούμε πού μπορούν να φτάσουν. Να δούμε ποιος θα κόψει το σερί που έχουν. Εδώ και 6 χρόνια δεν έχουν χάσει από κανένα. Πολύ σπάνιο αυτό για την κοπηλασία. Όλα έτοιμα, δόθηκε η κίνηση, Δίκοπος των ανδρών. Πολύ καλά φύγαν όλοι. Γρήγορα οι Νεοζηλανδοί δεν έχουν άγχος στις κούρσες που κάνουν, στους αγώνες που δίνουν. Δεν φεύγουν δαιμονισμένα στην αρχή, δεν έχουν κανένα άγχος. Ξεκινάνε με έναν ρυθμό και με αυτόν συνεχίζουν μέχρι το τέλος. Για να δούμε αν θα σπάσουν τον παγκόσμιο χρόνο. Το 6.08 που έχει έρθει στο Λονδίνο, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου. Ακριβώς από αυτό το ντουέτο, από τον Μποντ και τον Μάρεϊ. Μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, τον χρόνο αυτόν τον είχαν καταφέρει σε ημιτελικό. Μάχη θα γίνει λοιπόν για τη δεύτερη και την τρίτη θέση. Καθώς οι Νεοζηλανδοί, όσο και αν τους βλέπετε πίσω τώρα, δεν θα πέσουν καθόλου κατά τη διάρκεια του αγώνα. Έτσι όπως έχουν ξεκινήσει με αυτή την ταχύτητα, χωρίς να σπριντάρουν, χωρίς να αλλάξουν κάτι. Θα τερματίσουν εκεί περίπου με 20 χιλιόμετρα την ώρα. Μέχρι στιγμής προηγούνται οι Νοτιοαφρικανοί. Τώρα η πρωτοπορία πέρασε στους Γερμανούς. Όπως βλέπετε στο σπιντόμετρο, αυτή η γαλάζια γραμμή δείχνει τον πρωτοπόρο στο συγκεκριμένο σημείο του αγώνα.
Οπότε αν δεν υπάρχει μια καθαρή εικόνα από την κάμερα ή αν δεν υπάρχει κάποιο πλάνο της πρωτοπορίας, μπορείτε να καταλάβετε από το σπιντόμετρο ποιος προηγείται. Αυτή τη στιγμή είναι οι Βρετανοί πρώτοι, περνάμε τα πρώτα 500 μέτρα, 1.32 ο χρόνος, 1.32.49. Οι Νεοζηλανδοί είναι τελευταίοι στο πρώτο 500, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Έχουν ένα πάρα πολύ γρήγορο χρόνο, μια πάρα πολύ γρήγορη ταχύτητα σε όλο το κομμάτι του αγώνα. Συνήθως μετά τα 1000 μέτρα έχουμε ήδη πάρει ένα μήκος οι Νεοζηλανδοί. Εδώ μέσα σε 100 μέτρα έχουν βρεθεί ήδη δεύτεροι και θα έχει συνέχεια αυτή η επιθετική τεχνική που έχουν, στην τακτική του να πηγαίνουν σταθερά σε όλο το κομμάτι του αγώνα, να μην χρειαστεί ούτε να ανεβάσουν στα τελευταία μέτρα, αλλά ούτε να σπιντάρουν και στα πρώτα για να πάρουν μια πρωτοπορία από νωρίς. Δεν το έχουν ανάγκη, ξέρουν ότι αυτή η ταχύτητα που έχουν είναι αχτύπητη, δεν αγχώνονται συνεπώς. Από ό,τι φαίνεται θα περάσουν πολλά χρόνια για να τους απειλήσει κάποιος. Τα τους Ολυμπιακούς αγώνες του 2008 στο Πεκίνο και την αποτυχία που έκανε στην τετράκοπο, καθώς ήταν μόλις πρώτοι στο μικρό τελικό και κατέκτησαν την 7η θέση. Απογοητευμένοι δοκίμασαν δίκοπο και από τότε πετάνε. Δεν τους έχει χτυπήσει κανένας, δεν τους έχει κερδίσει κανείς, δεν τους έχει απειλήσει καν κάποιος. Όχι μόνο κερδίζουν, αλλά κερδίζουν και με μεγάλες διαφορές. Πέρασαν λοιπόν μπροστά. Μέσα σε 400 μέτρα από τελευταίοι είναι πρώτοι και θα περάσουν τη μεσαία απόσταση ακριβώς στη μέση της διαδρομής στα 1000 μέτρα πρώτοι. Μένει να δούμε σε τι χρόνο θα το κάνουν αυτό. Είναι αρκετά μακριά από ό,τι φαίνεται από το παγκόσμιο χρόνο που είναι 6.08. Αν σπριντάρουν στα τελευταία μέτρα ίσως και να το καταρρύψουν. Από ό,τι φαίνεται τώρα, αν πάνε ακριβώς έτσι και το δεύτερο κομμάτι, θα είναι γύρω στο 6.10 ο χρόνος που θα φέρουν. Πολύ καλά πάνε και οι Βρετανοί. Και από εκεί και πέρα μένει να δούμε ποιοι θα είναι στην τρίτη θέση, καθώς δύσκολα θα απειληθούν και αυτοί. Έχουν πάρει μια ασφαλή διαφορά και οι Βρετανοί. 1,5 μήκος από την τρίτη βάρκα που είναι η Γερμανία αυτή τη στιγμή. Θα γίνει σίγουρα μάχη για την τρίτη θέση για το χάλκινο μετάλλιο, καθώς πολλά σκάφη είναι μαζί. Άλλος ένας τελικός που η Νότιος Αφρική έχει παρουσία. Έχουν ανέβει πάρα πολύ. Έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο στην Νότια Αφρική. Η Νέα Ζηλανδία σταθερά στα 20 χιλιόμετρα την ώρα. Όπως είπα και πριν, έτσι όπως ξεκινάνε, έτσι τερματίζουν. Μένει να δούμε αν θα καταλάβουν ότι είναι κοντά στον παγκόσμιο χρόνο και αν θα σπριντάνουν στο τέλος για να καταρρύψουν το 6.08 που αυτοί είχαν κάνει το 2012. Επιθετική τεχνική από τους Νεοζηλανδούς. Βλέπουμε πόσο πολύ δυνατά πηγαίνουν στο άρπαγμα. Αυτό βέβαια δεν επηρεάζει την ταχύτητα της βάρκας, καθώς είναι σταθερά στα 20 χιλιόμετρα την ώρα. 1500 μέτρα για να δούμε αν θα καταφέρουν οι Νεοζηλανδοί να σπάσουν το 6.08. Πέρασε στο 4.37. Θα είναι πάρα πολύ κοντά για να το σπάσουν, να δούμε αν θα σπριντάρουν στα τελευταία μέτρα. Ο μόνος αντίπαλος που έχουν οι Νεοζηλανδοί αυτή τη στιγμή είναι το χρονόμετρο και τίποτα άλλο. Έχουν πάρει ήδη 2 μήκες διαφοράς από τους Βρετανούς που είναι στη δεύτερη θέση και η τρίτη είναι πάρα πολύ μακριά από αυτούς. Από ό,τι φαίνεται η Νότιος Αφρική είναι στην τροχιά για το χάλκινο μετάλλιο μαζί με την Ισπανία από τη διαδρομή νούμερο 5. Έχουν ανέβει στις 41 κουπιές το λεπτό. Οι Αμερικάνοι στη διαδρομή νούμερο 6 φαίνεται ότι έχουν εγκαταλείψει, έχει πέσει πάρα πολύ η ταχύτητά τους και ο ρυθμός τους είναι χαμηλός. Πρέπει να δούμε τελευταία 250 μέτρα, κόκκινα μπαλάκια για τους Νεοζηλανδούς. Αγωνία σε όλους για να δουν αν θα καταρρύψουν το 6.08.50. Βρετανοί στη δεύτερη θέση και η Νότιος Αφρική στην τρίτη. Για να δούμε αν θα καταφέρουν να πάρουν ένα μετάλλιο ο Vincent Britt και ο Sean Killing. Αποθέωση για τους Νεοζηλανδούς εδώ από το κοινό στα τελευταία μέτρα. Πιάνουμε τις κερκίδες, τελευταία 100 μέτρα λοιπόν. Πολύ μεγάλη διαφορά και σε αυτό το τελικό για τους Νεοζηλανδούς. 6.08 ο παγκόσμιος χρόνος. Μένει να δούμε σε 5 κουτιές αν θα καταφέρουν να το σπάσουν από το ρεκόρ. Για να δούμε. Δύσκολα. Όχι, για πολύ λίγο δεν κατάφεραν να σπάσουν τον παγκόσμιο χρόνο. Δεύτερη Μεγάλη Βρετανία και τρίτη Νότιος Αφρική.
Άλλο ένα αγώνισμα που η κοινοπολιτεία παίρνει και τα 3 μετάλλια. Όπως είπα και πριν, φανταστική παράδοση της μεγάλης του Ηνωμένου Βασιλείου, καλύτερα, στην κοπηλασία. Τα δώσαν όλα οι Νέοι Ζηλανδοί, όχι για να κερδίσουν απλά, αλλά να κερδίσουν με πολύ καλό χρόνο. Ελάχιστα δεν κατάφεραν να σπάσουν το 6:08:50. Παραμένει ο χρόνος που έκαναν στους ημιτελικούς των Ολυμπιακών Αγώνων του 2012 ως ο καλύτερος χρόνος που έχει έρθει ποτέ. Βλέπουμε πόσο χαλαρά, χωρίς κανένα άγχος, ξεκινάνε την κούρσα τους οι Νέοι Ζηλανδοί. Δεν κάνουν κάποια υπερβολή στα πρώτα 100 μέτρα όπως κάνουν τα περισσότερα σκάφη για να πάρουν μια πρωτοπορία από νωρίς. Κάτι που θα τους δώσει, θα τους διώξει το άγχος. Δεν χρειάζονται οι Νέοι Ζηλανδοί κάτι τέτοιο, δεν έχουν άγχος, ξέρουν ότι η ταχύτητα που πάνε γύρω στα 20 χιλιόμετρα την ώρα δεν μπορεί κανένας άλλος αυτή τη στιγμή να την πολεμήσει. Κανείς δεν μπορεί να αντέξει στα 20 χιλιόμετρα την ώρα στη Δίκοπο. Συνεπώς φεύγουν χαλαρά, δεν θέλουν να κάνουν κάποιο λάθος στα πρώτα μέτρα και από εκεί και πέρα ένας μετά τον άλλον μένουν πίσω. Αποθέωση για αυτούς καθώς περνάνε στον χώρο της αποθεραπείας. Βλέπουμε εδώ χαιρετάνε το κοινό. Έχουν περάσει στην ιστορία αυτοί οι δύο, ο Έρικ Μάρεϊ και ο Χάμις Μποντ.